Έχω ένα challenge για το φίλο It's Only. Πάω στοίχημα κολόνι να το κάνει. Μπροστά σε όλους. Και στο Χάκι και στο Λίγδα και σε όλους. Τσαλεντσάρω τον It's Only να διαβάσει τα 3 τελευταία μηνύματα που μου έχει στείλει. Πω! Μπροστά σε όλους. Εντάξει, αυτό θα ήθελα μόνο. Δεν ξέρω. Τα 3 τελευταία μηνύματα που μου έχει στείλει. Να τα διαβάσει μπροστά σε όλους όμως. Κολώνεις It's Only. Σου δίνω ρε. Όχι, και ούτε με ενδιαφέρει να μιλήσω. Δηλαδή. Για να σταματήσω όλο αυτό το μπύρι. Γιατί έχω δει. It's Only, κανόνισέ το και έρχομαι. Στείλε location It's Only και έρχομαι και χωρίς λουκάνικα. Εγώ το λέω, θα έρθω έτσι. Δεν θα κάνω τίποτα. Θα έρθω έτσι και θα κάτσω σε μια καρεκλίτσα δίπλα στο Λιγδάκο και θα μιλήσουμε άμα θέλετε. Κανόνισε το μαλάκα It's Only, στείλτε το εκεί σπαμάρετε τον It's Only. Αφού θέλει κόντε το παιδί, γιατί όχι, να του δώσουμε. Εγώ It's Only δεν θέλω λεφτά σαν το Λιγδέιρο. Δώστα στο Λίγδα, θα περάσουμε αλλιώτικα εμείς, καλά, άσου. Το μου γράψει πάνω από 100. Εξαφανιζώ όλο Λίγδα. Ναι. Δεν με ενδιαφέρει το παιδί, δεν θέλω να έχω παρεδώσει το παιδί. Υγεία να έχει, ζωή να Μου έχεις κάνει μήνυση. έχει. Υγεία να έχω. Ούτε το ξέρω, ούτε είχαμε ποτέ παρελθόν, ούτε θέλω να το γνωρίζω. Κοίτα εκεί. Μαλάκα, σε ποιο σημείο πλέον? Σε ποιο σημείο? Ρε μαλάκα, αυτό εδώ πέρα είναι το εξωτερικό που θα βγαίνεις και θα κάνεις IRL. Πού πήγαν τα λεφτά του Πέτρου? Παιδιά, είναι σημαντική ερώτηση αυτό. Πού είναι ο Πέτρος? Και πού πήγαν τα λεφτά του Πέτρου? Μαλάκα, πρέπει να απαντηθούν αυτά τα ερωτήματα. Δεν γίνεται μαλάκα να μας κοροϊδεύει πλέον. Ο Πέτρος να πληρώνει, να είναι Πέτρο! Ευχαριστώ Πέτρο! Πλερώ ο Πέτρος να φύγει εξωτερικό και ο άλλος μαλάκα έχει πάει, μιλάμε στο Arkham Asylum εδώ πέρα και του κάνει donations, μιλάμε για να χτυπάει τον κόλο του. Τι γίνεται πλέον? Τι γίνεται? Έλα, να σε βοηθήσω. Τα λεφτά του Τέμου που έκανε Τέμου χορηγία. Όχ. Μαλάκες, μου το είπατε και στο προηγούμενο live αυτό. Έδωσε λέει tablet όσο έκανε ένα βίντεο στη μάνα του, να είναι Τέμου αυτό. Δεν το είδα. Το έχει. Δεν το είδα. Το περιμένω, πώς και πώς θα το δω live. Να είναι Τέμου μαλάκες. Μαλάκα, μα είναι Τέμου τάμπλετ. Καρφώθηκε ο Λίγδας. Τέλος πάντων, θα το δούμε μετά. Καλά. Θα την εξετάσουμε αυτή την κινέζια που πήρε, θα την εξετάσουμε. Θεόδωρε, γνώμη για τον Chris ASMR. Καλό παιδί, υγεία να έχει. Εσείς παρακολουθείτε ό,τι γουσάρετε. Λίγδα, γνώμη για Χαϊάτε Discord. Εδώ πέρα το έργο. Τέο, γνώμη για... Γνώμη για Χαϊάτε Discord, ρε μαλάκα. Respect σε όποιον το έκανε. Refresh θα κάνω. Respect σε όποιον το έκανε αυτό, το Χαϊάτε Discord, το meme. Πρέπει να μην πεθάνει. Πρέπει να μην πεθάνει. Πάμε. Για πάμε. Είδα στο έναστρον. Κριμινέλη channel. Έχω δει πολύ χειρότερα. Το χειρότερο ήταν όταν τα κάνανε αυτά. Πάντα γινόντουσαν αυτά. Αλλά δεν βγάζαν λεφτά. Τουλάχιστον βγάζουν τώρα ρε μαλάκα. Μια χαρά είναι. Τι λέτε? Μια χαρά είναι. Θοδωρή, θα πάμε Κύπρο. Thank you. Έχεις πάει ποτέ?